Καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε τα θέματα του επίπεδου Β, του κρατικού πιστοποιητικού γλωσσομάθειας. Είναι τα θέματα του Μαΐου του 2025 και η εξεταζόμενη γλώσσα είναι η Ισπανική. Πάμε στην πρώτη δραστηριότητα, la actividad número 1. Lee el siguiente texto y elige la respuesta correcta. Vamos a leerlo. Trabajadores de cuatro patas, tetrápodi εργαζόμενοι. Hay bancos, escaleras o puertas, no importa. Un perro guía conduce de forma segura a una persona ciega o casi ciega. Υπάρχουν παγκάκια, σκαλοπάτια ή πόρτες. Δεν πειράζει, ένας σκύλος οδηγός καθοδηγεί με ασφαλή τρόπο ένα τυφλό ή σχεδόν τυφλό άτομο. Los futuros perros guía deben tener un carácter equilibrado y no agresivo. De otro modo, no mantendrán el control en medio de diversas situaciones diarias, típicas de una ciudad. Por eso, las primeras pruebas de carácter se realizan tempranamente. Οι μελλοντικοί σκύλοι οδηγοί πρέπει να έχουν ένα χαρακτήρα ήρεμο, equilibrado για την ακριβή σημαίνει ισορροπημένο, no agresivo και μη επιθετικό. Αντίθετα, δεν θα διατηρούν τον έλεγχο σε διάφορες καταστάσεις καθημερινές τυπικές μιας πόλης. Γι' αυτό οι πρώτοι έλεγχοι χαρακτήρα πραγματοποιούνται νωρίς. El labrador es el número uno entre estos perros, por sus excelentes cualidades, aunque los pastores alemanes y caniches gigantes también son razas útiles. De adultos alcanzan una altura de entre 50 y 65 centímetros, lo que les permite llevar el arnés o chaleco de guía. Το Λαβραντόρ είναι το νούμερο ένα μεταξύ αυτών των σκύλων για τις εξαιρετικές ιδιότητες του, παρόλο που αν και η γερμανική ποιμενική και τα γιγαντόσωμα, μεγαλόσωμα μάλλον κανείς, επίσης είναι χρήσιμες φυλές, ράτσες. Ως ενηλικοί φτάνουν ένα ύψος μεταξύ 50 με 65 εκατοστών, το οποίο τους επιτρέπει να πάρουν το λουρί ή το γυλαίκο οδηγό. Si el perrito demuestra tener un buen carácter, suele ir a una familia de acogida con la que se socializará. Un año se encontrará en contacto con niños, mascotas, calles y transportes. En caso de pasar exitosamente esta segunda prueba, un profesional lo entrenará de forma intensiva durante 6 meses. Solo entonces se decidirá si es apto o no para convertirse en perro de compañía. Luego tendrá que familiarizarse algunas semanas con su futuro amo. A los 18 meses de entrenamiento, el perro podrá mudarse definitivamente con este. Αν το κουτάβι δείχνει ότι έχει καλό χαρακτήρα, συνήθως πηγαίνει σε μια οικογένεια φιλοξενίας με την οποία θα κοινωνικοποιηθεί. Ένα χρόνο θα βρεθεί σε επαφή με παιδιά, κατοικίδια, δρόμους και μέσα μεταφοράς. Σε περίπτωση που περάσει με επιτυχία αυτό το δεύτερο έλεγχο, αυτή τη δεύτερη δοκιμή, ένας ειδικός θα τον εκπαιδεύσει εντατικά για 6 μήνες. Μόνο τότε θα αποφασιστεί αν είναι κατάλληλο ή όχι για να γίνει κονβερτίρσε, η ακριβής μετάφραση είναι μετατραπή, για να γίνει ένας σκύλος συνοδός. Μετά θα πρέπει να εξοικειωθεί με κάποιες εβδομάδες με τον μελλοντικό του ιδιοκτήτη. Στους 18 μήνες της εκπαίδευσης, ο σκύλος θα μπορεί να μετακομίσει, να πάει οριστικά μαζί του, με τον ιδιοκτήτη εννοεί. La labor de un ayudante de 4 patas va más allá que andar simplemente delante de su compañero. Debe reconocer los obstáculos, señalárselos o evitarlos. Se detiene ante las escaleras o las puertas. Lo dirige cuando encuentra objetos como patinetes aparcados en la acera u otras barreras. Asimismo, quizás se detenga aunque el humano le ordene seguir adelante, pues también ha aprendido a no obedecerle para protegerlo ante el peligro.
Un guía suele dominar más de 70 órdenes, pero necesita un entrenamiento regular. Λοιπόν, η δουλειά, η εργασία ενός βοηθού, ενός τετράποδου βοηθού, δεν περιορίζεται μόνο απλά στο να περπατάει μπροστά από τον σύντροφό του. Ναι. Πρέπει να αναγνωρίζει τα εμπόδια, να του τα δείχνει ή να τα αποφεύγει. Να σταματάει μπροστά σε σκαλοπάτια και πουέρτες, να τον οδηγεί όταν βρίσκει αντικείμενα όπως πατίνια παρκαρισμένα στο πεζοδρόμιο ή άλλα εμπόδια. Επιπλέον, ίσως να σταματάει παρόλο που ο άνθρωπος τον διατάζει να προχωρήσει μπροστά. Λοιπόν, επίσης έχει μάθει να μην υπακούει για να τον προστατεύει μπροστά σε κίνδυνο. Ένας οδηγός συνήθως ξέρει καλά, ντομινάρ, κατέχω κάτι πλήρως, περισσότερες από 70 εντολές, αλλά χρειάζεται μια τακτική εκπαίδευση. Ένας σκύλος οδηγός φαίνεται απίστευτα γλυκός, αλλά μην τον χαϊδέψεις. Αυτό δεν το διαβάσαμε στα ισπανικά. Ahora un perro guía parece increíblemente amistoso, pero no lo acaricies sin pedir permiso a su amo, dado que cuando lleva el arnés está de servicio y tiene que concentrarse totalmente en su tarea. Ένας σκύλος οδηγός φαίνεται απίστευτα φιλικός, αλλά μην τον χαϊδέψεις χωρίς να ζητήσεις άδεια από τον ιδιοκτήτη του. Επειδή όταν φοράει το λουρί, βρίσκεται σε υπηρεσία, οπότε και πρέπει να συγκεντρωθεί πλήρως στο καθήκον του. Finalmente, como a partir de los 8 años de edad, los guías comienzan a ponerse nerviosos o cansarse, la mayoría encuentra un hogar de retiro con su propietario en un entorno cercano. Τέλος, επειδή μετά τα 8 τους χρόνια οι οδηγοί αρχίζουν να γίνονται νευρικοί ή να αγχώνονται ή να κουράζονται, cansarse, η πλειοψηφία βρίσκει ένα σπίτι απόσυρσης, hogar de retiro. Επίσης, hogar de retiro είναι και ο οίκος ευγυρίας, retiro είναι η συνταξιδότηση, με τον ιδιοκτήτη του ή σε ένα κοντινό, οικείο μάλλον, περιβάλλον. Πάμε τώρα να δούμε τις ερωτήσεις. Εύκολο το κείμενο. Otro título para este texto podría ser, άλλος τίτλος για αυτό το κείμενο θα μπορούσε να είναι Novedades sobre tu mejor amigo, νέα σχετικά με το καλύτερο σου φίλο, όχι, καμία σχέση. Consejos para entrenar a los perros guía, συμβουλές για να εκπαιδεύσεις τους σκύλους οδηγούς, δεν δίνει καμία συμβουλή. Και es un perro guía. Ο τίτλος που ταιριάζει είναι αυτό εδώ, είναι το θε, τι είναι ένας σκύλος οδηγός, αυτό μας λέει το κείμενο. El autor quiere, ο συγγραφέας θέλει, educar a los propietarios de perros guía, να εκπαιδεύσει τους ιδιοκτήτες σκύλων οδηγών. Όχι, δεν θέλει να κάνει αυτό, δεν εκπαιδεύει κάποιον. Describir la rutina diaria de unas mascotas muy populares, να περιγράψει, λέει, την καθημερινότητα κάποιων πολύ δημοφιλών κατοικιδίων, ούτε αυτό δεν περιγράφει την καθημερινότητα. Informar al público sobre la importancia de ciertos perros. Είναι αυτό το θε, να πληροφορήσει το κοινό σχετικά με την σημασία ορισμένων σκύλων. Των σκύλων οδηγών σε αυτό το κείμενο, σε αυτή την περίπτωση. El texto dice que los perros que pueden servir de guías tienen que ser activos. Το κείμενο λέει ότι οι σκύλοι που μπορούν να υπηρετούν ως οδηγοί πρέπει να είναι δραστήριοι. B. Se seleccionan desde pequeños, επιλέγονται από μικροί. C. Al comienzo parecen inseguros. Στην αρχή φαίνονται ανασφαλείς. Το κείμενο λοιπόν από όλα αυτά μας λέει το B. Se seleccionan desde pequeños, ότι επιλέγονται από μικροί, και το λέει εδώ κάπου, ναι, στη δεύτερη παράγραφο.
Por eso, las primeras pruebas de carácter se realizan tempranamente. Γι' αυτό, οι πρώτοι έλεγχοι χαρακτήρα πραγματοποιούνται νωρίς. Πάμε στη 4. Sobre estos animales, el autor afirma que hay muchos tipos que pueden guiar a las personas. Σχετικά με αυτά τα ζώα, ο συγγραφέας λέει ότι υπάρχουν πολλά είδη που μπορούν να καθοδηγήσουν τον άνθρωπο. B. Importa una de sus características físicas. Έχει σημασία ένα από τα εξωτερικά τους χαρακτηριστικά, τα χαρακτηριστικά της εμφάνισης. C. Existe una raza muy popular debido a su peso. Υπάρχει μια φυλή, μια ράτσα, πολύ δημοφιλής, χάρη στο βάρος τους, στο βάρος της. Λοιπόν, η απάντηση είναι το B. Importa una de sus características físicas, ότι έχει σημασία ένα από τα εξωτερικά χαρακτηριστικά, τα χαρακτηριστικά της εμφάνισης, και το λέει κάπου εδώ. Να το. De adultos alcanzan una altura de entre 50 y 65 centímetros, lo que les permite llevar el arnés o chaleco de guía. Ότι ως ενήλικοι φτάνουν ένα ύψος μεταξύ 50 με 65 εκατοστά, το οποίο τους επιτρέπει να πάρουν το λουρί ή το γυλαίκο του οδηγού. Αυτό είναι δηλαδή το χαρακτηριστικό της εξωτερικής εμφάνισης που τους βοηθάει. Πάμε στη 5. Los entrenadores de perros guía saben prepararlos bien antes de regalarlos. Οι προπονητές, εκπαιδευτές σκύλων, στα ισπανικά είναι προπονητές αυτή η λέξη, αν και εμείς λέμε εκπαιδευτές. Οπότε οι εκπαιδευτές σκύλων γνωρίζουν. Prepararlos bien antes de regalarlos, να τους προετοιμάζουν καλά πριν τους χαρίσουν. Λάθος, δεν τους χαρίζουν. Trabajar con animales que nunca se han socializado, να δουλεύουν με ζώα που ποτέ δεν έχουν κοινωνικοποιηθεί. Και αυτό είναι λάθος, δεν αναφέρει ότι δουλεύουν με ζώα που δεν έχουν κοινωνικοποιηθεί ποτέ. Και θέσει, un animal realmente podrá ayudar a los humanos. Ξέρουν οπότε οι προπονητές αν ένα ζώο πραγματικά μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους. Και είναι αυτό, είναι το θε, και το αναφέρει στην 4η παράγραφο, κάπου εδώ. Si el perito demuestra tener un buen carácter, εδώ αν ο σκύλος δείχνει ότι έχει ένα καλό χαρακτήρα, μπορεί να πάει σε μια οικογένεια φιλοξενία, στην οποία θα κοινωνικοποιηθεί. Ένα χρόνο θα βρεθεί σε επαφή με παιδιά, κατοικίδια, δρόμους και μέσα μεταφοράς. Και σε περίπτωση που περάσει με επιτυχία αυτή τη δεύτερη δοκιμή, τότε ένας επαγγελματίας θα τον εκπαιδεύσει εντατικά για 6 μήνες. Μόνο τότε θα αποφασιστεί αν είναι κατάλληλος ή όχι για να γίνει σκύλος συνοδός. Οπότε ξέρουν ένα ζώο πραγματικά μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους και αυτά εκπαιδεύουν. Πάμε τώρα στη δεύτερη άσκηση, σχετική και αυτή με το ίδιο κείμενο. Decide si las siguientes afirmaciones son verdaderas, falsas o no se mencionan. Πρέπει να αποφασίσουμε αν αυτές εδώ οι προτάσεις είναι σωστές, λάθος ή δεν αναφέρονται. Πρώτη. Con las familias comienza la primera fase de elección de los perros que trabajarán como guías. Με τις οικογένειες ξεκινάει η πρώτη φάση επιλογής, συλλογής των σκύλων που θα δουλέψουν ως οδηγοί. Λοιπόν, αυτό είναι λάθος. Είναι B, φάλσο. Γιατί όταν λέει con las familias comienza, εννοεί με τις οικογένειες που θα υιοθετήσουν αυτά τα σκυλιά, δηλαδή με τις οικογένειες που χρειάζονται αυτά τα σκυλιά. Δεν αναφέρει κάτι τέτοιο στο κείμενο. Το μόνο που αναφέρει είναι ότι αν έχει καλό χαρακτήρα ο σκύλος, μπορεί να συνηθίζει να πηγαίνει σε μια οικογένεια φιλοξενίας για να κοινωνικοποιηθεί και ότι μετά αρχίζει στην ουσία η εκπαίδευσή του. Δεν πηγαίνει κατευθείαν στις οικογένειες, δεν ξεκινάει με αυτό. Οπότε λάθος. Estos animales solo tendrán que caminar por delante de las personas ciegas. Αυτά τα ζώα το μόνο που έχουν να κάνουν είναι να περπατάνε μπροστά από τα τυφλά άτομα. Και αυτό είναι λάθος, φάλσο. Και το λέει.
Εδώ λέει ότι η δουλειά αυτών των τετράποδων βοηθών δεν περιορίζεται μόνο στο να περπατάνε απλά μπροστά από τον σύντροφό τους. Πρέπει να αναγνωρίζουν τα εμπόδια, να τα δείχνουν, να τα αποφεύγουν κτλ. 8. Si no dan importancia a alguna orden de su propietario es por alguna buena razón. Αν δεν δίνουν σημασία σε κάποια εντολή του ιδιοκτήτη τους, είναι για κάποιο καλό λόγο. Αυτό είναι verdadero, είναι σωστό. Και το λέει στην ίδια παράγραφο εδώ. Επιπλέον, ίσως να σταματάνε παρόλο που ο άνθρωπος τους διατάζει να προχωρήσουν μπροστά, επειδή επίσης έχουν μάθει να μην υπακούνε όταν πρόκειται για να προστατεύσουν αυτούς τους ανθρώπους από τον κίνδυνο. Οπότε είναι por alguna buena razón, όπως λέει. Και πάμε στην 9. Cuando están en horas de trabajo, no deben entretenerse con otras cosas. Όταν βρίσκονται σε ώρα υπηρεσίας, δεν πρέπει να ψυχαγωγούνται, να απασχολούνται γενικά με άλλα πράγματα. Και αυτό είναι σωστό, verdadero, και το λέει κάπου στο τέλος, εδώ, ότι ένας σκύλος οδηγός φαίνεται απίστευτα φιλικός, αλλά μην τον χαϊδέψεις χωρίς να ζητήσεις άδεια από τον ιδιοκτήτη του, επειδή όταν φοράει το λουρί, είναι σε υπηρεσία, είναι σε ώρα υπηρεσίας, και πρέπει να συγκεντρωθεί πλήρως στο καθήκον του. Και το τελευταίο, hay centros especiales que controlan la salud de los perros guía desde los 8 años. Διότι υπάρχουν ειδικά κέντρα που ελέγχουν την υγεία αυτών των σκύλων οδηγών μετά τα 8 χρόνια, από τα 8 χρόνια και μετά. Αυτό είναι no se menciona, δεν αναφέρεται πουθενά, δεν αναφέρει τίποτα ειδικά κέντρα για την υγεία των σκύλων. Το μόνο που αναφέρει, που δεν έχει καμία σχέση, είναι αυτό εδώ που λέει ότι μετά τα 8 τους χρόνια ξεκινάνε να γίνονται νευρικοί, να κουράζονται. Γι' αυτό η πλειοψηφία βρίσκει ένα σπίτι απόσυρσης με τον ιδιοκτήτη ή σε οικείο περιβάλλον. Αυτό δεν έχει σχέση με centros especiales. Αυτά.